Είμαστε σήμερα εδώ με την κυρία Μαρία Μενίκου, η οποία είναι σύμβουλος προσωπικής και επαγγελματικής ανάπτυξης. Και με αφορμή το σεμινάριο που έχει το ερχόμενο Σάββατο για τους νόμους του σύμπαντος, θα μας πει πώς μπορούμε να επιτύχουμε τα όνειρά μας και τους στόχους μας. Κυρία Μενίκου, γεια σας. Να μας πείτε τι πραγματεύεται το σεμινάριό σας. Χαίρετε, Στέλλα. Το σεμινάριο έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να φέρουμε στην πραγματικότητα μας τα όνειρά μας και τους στόχους μας μέσα από μια απλή διαδικασία. Το πώς χρησιμοποιούμε το πιο δυνατό εργαλείο, το οποίο είναι το μυαλό μας, στο να ενεργοποιήσουμε τους νόμους του σύμπαντος. Θα αναλύσουμε το μέρη του μυαλού, το οποίο είναι το συνειδητό και το υποσυνείδητο, και μετά θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία αναλύοντας κάποιους πολύ βασικούς νόμους, όπως τον νόμο της σκέψης, δηλαδή το πώς σκεφτόμαστε, τον νόμο της έλξης και πώς τον ενεργοποιούμε, το οποίο έχει να κάνει με τα συναισθήματα μας, τον νόμο της αντιστάθμισης, πώς μπορούμε να φτάσουμε στην κορυφή του τομέα του οποίου ασχολούμαστε, και τον νόμο του κενού και της ευημερίας. Άρα μέσα από μια διαδικασία παίρνουμε μια πλήρη συνταγή με απλόν τρόπο πώς να ενεργοποιήσουμε αυτό το οποίο θέλουμε να το φέρουμε στην πραγματικότητά μας. Από πότε ασχολείστε με το συγκεκριμένο θέμα? Ξεκίνησα την εκπαίδευση μου από το 2010 και σε πλήρη απασχόληση με εκπαίδευση και σεμινάρια από τον Οκτώβριο του 2013. Θέλουμε να μας πείτε τα άτομα που έρχονται στα σεμινάρια σας. Τι είναι αυτό που σας ρωτούν περισσότερο, τι είναι αυτό που θέλουν να μάθουν για να επιτύχουν τους στόχους τους? Υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις, εκ των οποίων πώς να φέρω στην πραγματικότητα τους τα όνειρά τους, πιθανόν το τι κάνουν λάθος, μικρές λεπτομέρειες όμως που στο τέλος της ημέρας κάνουν μεγάλη διαφορά στο πώς να ευθυγραμμιστούμε το καλό το οποίο θέλω για να το έχω στην πραγματικότητα τους. Στην εποχή που ζούμε υπάρχουν πάρα πολλές δυσκολίες, κυρίως οικονομικές, που ο κόσμος είναι στα κάτω του, μπορούμε να πούμε. Βρίσκουν διέξοδο μέσω των σεμιναρίων που πραγματοποιείτε? Ουσιαστικά η οικονομική κρίση, η έλλειψη θέσης εργασίας, όλα αυτά είναι απλά μια αντίληψη. Ο καθένας που εμάς έχει πάρα πολλά δυνάμεις, ταλέντα, ικανότητες. Ζούμε σε μια εποχή που ο περισσότερος κόσμος έχει ολοκληρώσει όχι μόνο γυμνασιακή και ηλικιακή μόρφωση, αλλά πανεπιστημιακή και πάρα πολύ μεταπτυχιακά. Και μέσα από την διαδικασία ο καθένας έχει πάρα πολλά ταλέντα και ικανότητες, όχι μόνο στο να δημιουργήσει και να χτίσει, αλλά και στο να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση, να φέρει κάτι το οποίο είναι μοναδικό και διαφορετικό στην πραγματικότητά του. Άρα η οικονομική κρίση δεν είναι παρά μόνο η μια πλευρά του νομίσματος. Μέσα σε μια οικονομία πάντα υπάρχουν ευκαιρίες, υπάρχουν κενά τα οποία ο καθένας μπορεί να γεμίσει μέσα από τη μοναδικότητά του και μέσα από τη δημιουργικότητα που μπορεί να βγάλει στην επιφάνεια. Άρα, αντί να εστιάσουμε στην έλλειψη, στην οικονομική κρίση, στο τι πιθανόν να πηγαίνει λάθος στη χώρα μας, μπορούμε να ξεκαθαρίσουμε τους φόβους, τις ανασφάλειες και να βγάλουμε στην επιφάνεια το δημιουργικό κομμάτι του καθενός. Άρα, ο καθένας έχει κάποια όνειρα, κάποιους στόχους. Οι περισσότεροι που μας εθάψαμε τα όνειρά μας κάτω από την θεωρία «Μα πώς να το καταφέρω». Εν υπάρχει τρόπος. Συγγνώμη. Άρα, μέσα από την διαδικασία μπορούμε να τα φέρουμε στην επιφάνεια και όχι μόνο να πετύχουμε στον υφιστάμενο χώρο εργασίας, αλλά και να αυξήσουμε τα εισοδήματα μας, να δημιουργήσουμε τη δική μας επιχείρηση, να προσλάβουμε και πάρα πολύ κόσμο. Είναι εύκολο κάποιος στις μέρες μας να σκέφτεται θετικά? Πραγματικά όμως να σκέφτεται θετικά, όχι απλά να το λέει? Ποιες είναι οι μέθοδοι που πρέπει να ακολουθήσει ώστε να πει «έχω θετική σκέψη»? Τα πάντα είναι μια απόφαση. Τα πάντα είναι μια απόφαση στο
να είμαστε διατηρημένοι, να εκπαιδευτούμε και να δεχτούμε αλλαγές. Μια πεποίθηση το ότι κάποια πράγματα είναι δύσκολα. Ναι, σίγουρα η πραγματικότητα πολλών ανθρώπων είναι δύσκολη, όμως όταν μάθουμε το πώς λειτουργούν οι νόμοι, δηλαδή αν κρατώ ένα αντικείμενο και προσπαθήσω να πείσω εσάς και το άτομα που μας παρακολουθούν ότι αν το αφήσω να πετάσει, όλοι να πείτε να πέσει κάτω, γιατί υπάρχει ένας νόμος που λέγεται ο νόμος της βαρύτητας. Το ίδιο υπάρχουν και άλλοι νόμοι, οι οποίοι διέπουν την ύπαρξή μας. Άρα, όπως ο νόμος της σκέψης, δηλαδή τι σκέφτομαι. Ποιες είναι οι σκέψεις μου, όχι μόνο τα λόγια που βγάζω από το στόμα μου, αλλά και το τι σκέφτομαι. Δηλαδή, μπορεί οι λέξεις μου να λένε ένα πράγμα, οι σκέψεις μου όμως που νιώθω και λέω στον εαυτό μου και μιλώ στον εαυτό μου, είναι διαφορετικό. Δυστυχώς, ευτυχώς, δεν είναι μόνο το οποίο λέω, αλλά που σκέφτομαι. Όπως ανάφερα και πριν, η σκέψη μας, το μυαλό μας είναι η πιο δυνατή δημιουργία που έχει γίνει ποτέ στον κόσμο. Άρα, μέσα από την διαδικασία το να καταλάβω ποια είναι η δύναμη της σκέψης μου, ποια είναι η δύναμη των λέξεων που λέω, άρα πώς μιλώ στον εαυτό μου, και στρα, τι συναισθήματα μου προκαλούν. Άρα, μέσα από την διαδικασία, οι σκέψεις, τα συναισθήματα, φέρνω στην πραγματικότητα μου και το οποίο ζω και νιώθω. Ας πούμε, μια πολλά μικρή άσκηση την οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν τα άτομα που βλέπουν το βίντεο την στιγμή είναι το ότι κάποιον άτομο το οποίο ίσως οι σχέσεις τους είναι τόσο πολλά καλές, στο να ξεκινήσουν να σκέφτονται μέσα τους κάτι θετικό. Να δίνουν ευλογίες, να δίνουν χαρά, να δίνουν ευχές στο άλλον το άτομο. Και να δουν ότι σιγά σιγά και το άλλο το άτομο να ξεκινήσει να αλλάζει τη στάση απέναντί τους. Τα πάντα είναι καθρέφτης. Τα άτομα που έρχονται στα σεμινάρια ή τα άτομα που συναναστρέφεστε, τι είναι αυτό που τους οθεί στο να αρχίσουν να έρχονται στα σεμινάρια και να παίρνουν μια τέτοια κατεύθυνση? Ένας από τους δασκάλους μου ανάφερε ότι δύο πράγματα μας αλλάζουν στη ζωή. Ο πόνος και η ευχαρίστηση. Άρα τα άτομα τα οποία αποτείνονται κοντά μου, είτε έφτασα σε ένα σημείο που ο πόνος είναι τόσο έντονος και ψάχνουν μια αλλαγή, κάτι νέο στη ζωή τους, ή μέσω της ευχαρίστησης του κάτι νέου και κάτι καλύτερο, πάλι θέλουν να μάθουν κάτι περισσότερο. Και κάτι τελευταίο, τι συμβουλή θα δίνατε στα άτομα που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή στο βίντεο? Δεν έχει σημασία το πού βρισκόμαστε σήμερα. Όσο καλά και να είμαστε, ο Θεός, το σύμπαν ή το όπου πιστεύει ο καθένας, έχει κάτι πολύ καλύτερο για μας. Δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμα τα full potentials μας, το μέγιστο το οποίο μπορούμε να φτάσουμε. Και στην κορυφή του τομέα μας να είμαστε, έχουμε ακόμα πολλά παραπάνω να δώσουμε. Άρα, με λίγο να ψάξουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να το μάθουμε, τούτα όλα ευκαινούν στην επιφάνεια και μένουμε και εμείς έκπληκτοι με το πόσα πολλά μπορούμε να πετύχουμε.